Ο πατέρας μου είναι καραφλός και μαζί έχουμε εταιρεία αντιμετώπισης της τριχόπτωσης. Και θα μου πεις τώρα γιατί δεν τα βάζει ο ίδιος. Τέλεια ερώτηση, γιατί αυτή είναι μια ερώτηση που θα έκανε κάθε λογικός άνθρωπος. Ο πατέρας μου δεν δημιούργησε την εξαίσιο επειδή είχε τέλεια μαλλιά. Τη δημιούργησε επειδή έζησε την τριχόπτωση ο ίδιος. Επειδή τον πόνεσε και κατάλαβε τι σημαίνει να αλλάζει η εικόνα σου. Το ότι σήμερα είναι φαλακρός δεν ακυρώνει αυτό που έχει χτίσει. Αντίθετα, το εξηγεί. Και ναι, θα μπορούσε κάποιος να πει, αφού το ξέρει τόσο καλά, γιατί δεν τα έσωσε. Γιατί πολύ απλά υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις που ένας άνθρωπος άργησε. Η τριχόπτωση έχει στάδια. Και αν έχεις καθυστερήσει την αντιμετώπιση της 27 χρόνια, οι θύλακες σου έχουν καταστραφεί. Και εφόσον έχουν καταστραφεί οι θύλακες, ό,τι και να κάνεις, μαλλί δεν πρόκειται να βγάλεις. Το θέμα δεν είναι αν ο πατέρας μου έχει μαλλιά, αλλά ότι πήρε τον πόνο του και τον έκανε αποστολή. Και 22 χρόνια μετά υπάρχει μια εταιρεία που ασχολείται αποκλειστικά με τα μαλλιά και την τριχόπτωση. Έχουμε κλινική μελέτη από το νοσοκομείο Ευαγγελισμός για την αποδοτικότητα του προϊόντος μας και έχουμε δημιουργήσει χιλιάδες ιστορίες επιτυχίας από ανθρώπους που βοηθήσαμε. Οπότε, αν έχεις και εσύ τριχόπτωση, μην κάνεις σαν τον πατέρα μου και καθυστερήσεις. Μπες στο exessio.gr και πάρε το exessio σαμπού.